Καλημέρα σας, Παναγιώτης Παπαδόπουλος, το όνομα μου, ο κοινοτάρχης των Πλατρών. Έχουμε μια ξεχωριστή εκδήλωση σήμερα με την οποία στην ουσία ξεκινά έτσι η καθημερινή λειτουργία του αθλητικού μας κέντρου. Μια εκδήλωση που δείχνει λίγο πολλά τις δυνατότητες που μπορεί κάποιος στην ψυχαγωγία να έχει στις Πλάτρες. Έχουμε το ποδόσφαιρο, έχουμε βόλεϊ, μπάσκετ, τένις και μίνι ποδόσφαιρο. Ταυτόχρονα έχουμε το ποδήλατο, έχουμε τα longboards, τις σανίδες, έχουμε τον drift. Οπότε δίνουμε μια σειρά από διάφορα αθλήματα ψηλής αδρεναλίνης για να τα απολαύσουν σε έναν πανέμορφο περιβάλλον κατά πράσινο των Πλατρών. Έτσι λοιπόν, από τώρα και στο εξής, σχεδόν όλα θα διατίθενται σε καθημερινή βάση στο αθλητικό κέντρο, αλλά θα γίνονται και κάποιες ξεχωριστές μέρες όπως τη σημερινή, που να κυκλοφορούν ειδικές προσκλήσεις. Με την ευκαιρία της σημερινής παρουσίασης του αθλητικού κέντρου στις Πάνω Πλάτρες, είμαι εδώ με τον κοινοτάρχη κύριο Παναγιώτη. Θέλαμε να προωθήσουμε και την εναλλακτική άθληση, εκτός που τα παραδοσιακά αθλήματα στην Κύπρο, ποδόσφαιρο, καλαθόσφαιρα, το mini football, το βόλεϊ. Φέραμε τα ποδήλατα μας σήμερα για να προωθήσουμε το άθλημα που αγαπούμε στον κόσμο, να τους πούμε 5-10 λεπτομέρειες που λες στο πώς να αγοράσουν τα ποδήλατα, ποια μονοπάτια να χρησιμοποιήσουν. Επίσης εδώ υπάρχουν άτομα που ασχολούνται με το longboard και με τον drift trike, επίσης καινούργια αθλήματα στην Κύπρο, αλλά και παγκόσμια μπορώ να πω καινούργια αθλήματα. Είμαστε εδώ γιατί αγαπούμε την εναλλακτική άθληση. Θέλουμε να προωθήσουμε τα αθλήματα μας, θέλουμε να τα διαδώσουμε. Σήμερα είναι η τέλεια ημέρα και ευκαιρία για κόσμο που ήθελε να ασχοληθεί, να κάνει για πρώτη φορά να δει που κοντά του τα αθλήματα, να έρθει στο αθλητικό κέντρο των Πλατρών, όπως και κάμασαν αρκετοί σήμερα, να δοκιμάσουν τα καινούργια αθλήματα. Εμείς είναι η χαρά μας να μοιραζόμαστε με νέον κόσμο τις γνώσεις μας για τα αθλήματα αυτά και να μοιραζόμαστε με τον ενθουσιασμό μας μαζί τους. Λοιπόν, καλησπέρα από τις Πλάτρες. Ονομάζομαι Ανδρέας Λοΐζου. Είμαι ένας από τους ποδηλάτες των Storm Riders, ο σύλλογος που ασχολείται αποκλειστικά με downhill στην Κύπρο. Είμαστε περίπου 30 με 40 άτομα, όπου σταθερά κάθε Σαββατοκυριακό βρισκόμαστε πάνω στα μονοπάτια του Τροόδους. Κλασικά μονοπάτια όπως Τροόδος Πλάτρες, Ψηλόδεντρο, Γαλάτα, Μαχαιρά. Το άθλημα του downhill στην Κύπρο υπάρχει τα τελευταία 4-5 χρόνια. Αν και ξεκινήσει ανεπίσημα πριν αρκετά χρόνια. Η σκηνή του downhill τώρα αναπτύσσεται με γοργούς ρυθμούς. Βλέπουμε πολλά νεαρά παιδιά να επενδύουν και σε ποδήλατα και σε εξοπλισμό, γρήγορους αναβάτες. Το downhill συγκαταλέγεται στα extreme αθλήματα, ειδικά στην ποδηλασία. Απαιτεί ειδικό εξοπλισμό, ειδικά ποδήλατα, χρειάζεται τεχνική, προπόνηση. Η παραπάνω νομίζω είναι απλά εγκατάβαση, δεν είναι τόσο απλό, είναι πολλά πιο πολύπλοκο από ό,τι φαίνεται. Αυτά θα πούμε λίγο για το ποδήλατο. Στη διαφορά με τα κλασικά ποδήλατα βλέπουμε ότι υπάρχουν ανακτήσεις μπρος και πίσω με μεγάλη διαδρομή, πάνω από 160 χιλιοστά. Δισκόφρενα, αντεκλασικά φρένα, τροχή με πολλά πιο ενισχυμένα υλικά. Η γεωμετρία του ποδηλάτου είναι αποκλειστικά για downhill. Εξοπλισμός οπωσδήποτε προστατευτικά για κνήμη, γόνατα, κράνος full face, μάσκες, γάντια και θώρακα τις περισσότερες φορές. Οι ταχύτητες που αναπτύσσουμε πολλές φορές ξεπερνούν τα 40 χιλιόμετρα. Σήμερα είμαστε στο αθλητικό κέντρο των Πλατρών με το event που οργανώνεται από τους υπεύθυνους του αθλητικού κέντρου. Στην Κύπρο, όπως είπαμε, υπάρχουν περίπου 40 άτομα που είναι ενεργά κάθε Σαββατοκύριακο πάνω. Για πληροφορίες μπορούν να ψάξουν στο Facebook είτε στο group του Storm Riders CY ή στο Cyprus Downhill, όπου οργανώνονται εκδρομές και εξορμήσεις κάθε εβδομάδα. Όλοι είμαστε μια μεγάλη παρέα, δεν υπάρχει ανταγωνιστικό κλίμα, βοηθά ένας τον άλλον, περνούμε υπερβολικά ωραία. Γενικότερα, που βλέπω, η ποδηλασία εξελίσσεται στην Κύπρο και έχουμε κόσμο που ασχολείται. Γι' αυτό προσκαλούμε όσοι ενδιαφέρονται μπορούν να αποταθούν σε αυτά τα δύο γκρουπ ή μέσω για να προτείνουμε. Είμαστε δίπλα του, εκπαίδευση, τεχνική. Σιγά σιγά έχουμε από αρχάριους μέχρι τους παλιούς που ασχολούνται πάνω από 10 χρόνια. Μέχρι πάστε το δοκιμάσετε και είμαστε δίπλα του.
Ασχολούμαι με τον downhill και βρισκόμαστε εδώ στις Πλάτρες. Είναι ένα event όπου υπάρχουν πολλές διάφορες δραστηριότητες για την νεολαία και μόνο. Με αυτήν την εκδήλωση ο κόσμος να έρθει πιο κοντά σε διάφορα αθλήματα όπως τα down bikes και βασικά να νοθούν ως ομάδες και σύνολα τα άτομα. Ευχαριστώ. ¿Qué